Γεια σας, είμαι ο Ευτύχης Μπλέτσας, δημιουργός της παράστασης Μουσικομαγειρέματα, που προάγει την υγεία με εκπαιδευτική ψυχαγωγία. Αν είστε γονείς και έχετε παιδιά, είμαι σίγουρος ότι κάποια φορά προσπαθήσατε να πείσετε το παιδί σας να φάει ένα μήλο και δυσκολευτήκατε. Πώς όμως μπορείτε να το κάνετε αυτό? Θα σας δώσω έτσι ένα καλό πείραμα, ένα τεστ, το οποίο μπορείτε να δοκιμάσετε και να δείτε αν λειτουργεί. Συνήθως λειτουργεί. Από ό,τι έχουμε πει, από ό,τι το έχουμε μοιραστεί και με άλλους ανθρώπους, το έχω μοιραστεί αυτή την απλή έτσι, τεχνική με μαμάδες, με δασκάλους και σχεδόν πάντα λειτουργεί. Λοιπόν, γιατί κάνετε? Είναι εκεί πέρα απογευματάκι, μεσημέρι, η καλύτερη ώρα είναι λίγο να είναι ανάμεσα στα γεύματα. Τι κάνουμε? Πηγαίνουμε και παίρνουμε ένα μήλο και λέμε στο παιδί περνώντας, ας πούμε, μου έπιασε μια λιγούρα, θα φάω ένα μήλο, θες εσύ? Αν πει όχι, δεν λέμε τίποτα. Καλά, οκ. Δεν χρειάζεται δηλαδή να δείξουμε ότι μας πείραξε το ότι δεν θέλει μήλο. Παίρνουμε λοιπόν το μήλο, πάμε δίπλα στο παιδί και αρχίζουμε και το καθαρίζουμε. Και μπορούμε να πούμε, ας πούμε, για παράδειγμα, ένα μήλο την ημέρα, το γιατρό τον κάνει πέρα. Το μήλο μας δίνει ενέργεια. Θέλεις? Ας πούμε ότι πει όχι, γιατί αν πει ναι, είναι πάρα πολύ καλό, το τρώει όλο αυτό. Αν πει όχι, πάλι οκ, εντάξει, συνεχίζουμε. Καθαρίζουμε το μήλο, κόβουμε κομμάτια και τώρα τι κάνουμε? Λέμε, αφού δεν θες να έχεις πιο πολύ ενέργεια, θα το φάω όλο εγώ, να έχω εγώ την ενέργεια. Και τι κάνετε? Τρώτε το μήλο και αφήνετε ένα, δύο, τρία κομμάτια εκεί πέρα, στο τραπέζι, δίπλα στο παιδί και λέτε, λοιπόν, αν θέλεις, το τρως. Αλλιώς, εντάξει, δεν πειράζει. Αν θέλεις, το τρως, το αφήνω εδώ πέρα και φεύγετε. Τώρα, αν το φάει στα επόμενα 5 με 10 λεπτά, wow, αλληλούια, πηγαίνετε, παίρνετε άλλο ένα μήλο, πηγαίνετε, κάθεστε δίπλα, καθαρίζετε κι άλλο, θέλεις, σκέλεις, το ίδιο πράγμα για να φάει ένα ολόκληρο μήλο. Είναι πάρα πολύ απλό και συνήθως πάντα δουλεύει. Αν δεν το φάει ούτε τότε, φέρτε το στα μουσικομαγειρέματα. Πραγματικά αυτό παιδί πρέπει λίγο να εμπνευστεί παραπάνω, να καταλάβει γιατί χρειαζόμαστε να τρώμε ένα μήλο για να έχουμε ενέργεια, ζωντάνια και υγεία. Αλλά το σημαντικό είναι το παιδί να μην πιεστεί, να μην νιώσει ότι πιέζεται. Αν θέλει θα το φάει. Εσείς το αγαπάτε έτσι κι αλλιώς. Δεν το αγαπάτε επειδή θα φάει το μήλο. Το μήλο το τρώει για να έχει ενέργεια, για να έχει περισσότερη υγεία, για να νιώθει καλύτερα. Το αφήνετε εκεί πέρα και είμαι σίγουρος ότι επειδή το ξέρει, θα σπάξει το χεράκι και θα το φάει. Θα το φάει το ένα μήλο και θα του γίνει καλή συνήθεια. Να τρώτε ένα μήλο και πραγματικά, κοιτάξτε, αν δεν το φάει ούτε με αυτή την περίπτωση, αν δεν το φάει ούτε τότε, πραγματικά φέρτε το σε μία παράσταση στα μουσικομαγειρέματα. Γιατί στα μουσικομαγειρέματα νομίζω ότι όλα τα παιδιά που είναι εκεί τρελαίνονται και προσπαθούν να φάνε ένα μήλο και καταλαβαίνουν πόσο θέλουμε να έχουμε ενέργεια και πόσο μας βοηθάει το να φάμε φρούτα, λαχανικά, να πιούμε νερό, να γυμναζόμαστε, να ξεκουραζόμαστε, να τρώμε ποικιλία, ισορροπία και μέτρο, όταν τρώμε σαλάτα με κάθε γεύμα, φαγητά με λαχανικά, όταν τρώμε υγιεινά, έχουμε περισσότερη ενέργεια. Και τα παιδιά το καταλαβαίνουν και το μαθαίνουν, γιατί διασκεδάζουν. Και όταν διασκεδάζουν, μαθαίνουν καλύτερα. Η εκπαιδευτική ψυχαγωγία είναι ο τρόπος να επανεκπαιδεύσουμε τα παιδιά. Γιατί τα παιδιά είναι το μέλλον μας και τα παιδιά θα μας σώσουν κυριολεκτικά. Γι' αυτό, σας παρακαλώ, δείτε πότε έχουμε μια παράσταση, ελάτε να τα πούμε και από κοντά, να τα αλλάξουμε τις απόψεις σας. Αφήστε κάποιο σχόλιο αφού δείτε αυτό το βίντεο, να μας πείτε και τις δικές σας ιδέες. Πώς έχετε καταφέρει εσείς να πείσετε το παιδί σας να τρώει υγιεινά? Πώς έχετε καταφέρει, για παράδειγμα, να το κάνετε να φάει ένα μήλο? Και πείτε αν δούλεψε αυτή η τεχνική. Η τεχνική που δεν τον πιέζετε το παιδί. Και να θυμάστε, με το που φάει το παιδί το μήλο, να του πείτε ένα μεγάλο μπράβο και να του δείξετε έτσι πολύ ενδιαφέρον και πολύ αγάπη. Να είστε καλά. Ελπίζω αυτό το βιντεάκι να σας βοήθησε. Αφήστε κάποιο σχόλιο. Αν θέλετε να λάβετε κι άλλα τέτοια βίντεο, αν θέλετε να μάθετε κι άλλα πράγματα, κι άλλες ιδέες για το πώς μπορούν τα παιδιά σας να τρώνε πιο υγιεινά, μπείτε στο site μας, συμπληρώστε το email και το όνομα για να έχουμε μια επικοινωνία και να κερδίσετε και δωρεάν προσκλήσεις για μουσικομαγειρέματα. Να είστε καλά, φιλιά πολλά, ελπίζω να τα πούμε σύντομα και από κοντά.